Παίρνει πάρα περάσει το δικό του. Εντάξει, το πέρασε. Αυτό σπίτι. Δεν μου τις πάρει. Έρχεσαι επειδή φύγεις άντρα. Έρχεται για να φάεις άδειες, λέει ο άλλος. Και ενώ έχουμε συμπληρώσει 15 λεπτά αγώνα, το διώξιμο και της μπάλας δεν είναι καλό. Ο Τζέλα θα κερδίσει, θα βγάλει και την μπροστινή παλιά για τον Ιφαντίδη. Έχει βγει από την αιστεία του και ο Παπαϊωάννου. Το πλασέ, η μπάλα στα δίχτυα, το 3-0 με σκόρερ τον Ιφαντίδη. Ύστερα από την παλιά εκεί του Τζέλα. Λουκάρης, το 1-2 εκεί με τον Τζέλα. Κόβεται από τον Πράσο η μπάλα. Έρχεται να ελέξει όμως τώρα ο Ιφαντίδης να βγάλει μια μπροστινή παλιά μέσα στην περιοχή εκεί. Το σουτ, διώχνει με τα πόδια από Παπαϊωάννου. Καλή παλιά του, οι παίκτες του ΠΑΟΚ τώρα. Λουκάρης. Το 1-2 εκεί, θα μπει μες στην περιοχή πάντα ο παίκτης του ΠΑΟΚ, θα κάνει το σουτ. Η μπάλα είναι στα δίχτυα, έχουμε το 2-0. Ύστερα από το 1-2 εκεί ανάμεσα σε Νούκαρη και Ιφαντίδη ήτανε. Αηδονίδης. Ιφαντίδης τώρα. Ιφαντίδης για τον Νούκαρη έξω την περιοχή αυτός, θα κάνει το δυνατό σουτ. Ναι, ένα καπουτσίνο γλυκό. Έξω από την περιοχή ο Νούκαρης. Ναι. Για τον Ιφαντίδη, Τσόκας θα χάσει εκεί το σουτ, η μπάλα είναι στα δίχτυα, έχουμε το 4-0. Ο Ιφαντίδης είναι εκεί, θα κερδίσει την μπάλα από τον Τσόκα, απέναντι από τον Παπάνου θα πιάσει το σουτ, θα τον νικήσει και θα γράψει το ΠΑΟΚ πάσε Γιάννενα 4-0. Θα βγάλει τη βαθιά μπάλια για τον Ιφαντίδη. Ιφαντίδης τώρα εκεί κατεβάζει την μπάλα με το σώμα. Ιφαντίδης κρατάει την μπάλα. Ιφαντίδης τώρα συνεχίζει να κρατάει. Θα βγάλει την μπάλα για τον Δημητρακόπουλο. Ο Κλιβανίδης αφήνει για τον Πολύζο. Πολύζος θα βγάλει την μπροστινή παλιά για τον Παπαθανασίου. Ο Παπαθανασίου εκεί τώρα θα προλάβει, θα να μπει μέσα στην περιοχή. Ο Παπαθανασίου θα γυρίσει την μπάλα. Το σουτ και η μπάλα στα δίχτυα. Με τον γκολ για την ομάδα του ΠΑΟΚ και εκεί από τον Ιφαντίδη. Ούρος εκεί δείχνει να έχει κάποιο πρόβλημα. Θημιάδης τώρα βάζει την μπάλα μπροστά για τον Ιφαντίδη. Ιφαντίδης τώρα με την μπάλα στα πόδια. Ιφαντίδης κρατάει την μπάλα, θέλει να μπει. Ιφαντίδης θα μπει μέσα στην περιοχή, θα πλασάρει. Απόκλωση εκεί από τον Δρούγκα. Αηδονίδης τώρα προβολή που γίνει το σουτ. Η μπάλα θα βρει το δοκάρι και θα καταλήξει σε κόρνερ. Βγάζει την μπάλα πλάγια αλλά κλέβει ο Ιφαντίδης. Ιφαντίδης τώρα εκεί θα πάρει και το φάουλ εκεί. Αναγνώστου για να πετάξει την μπάλα μπροστά τώρα για τον Ιφαντίδη. Ιφαντίδης εκεί τώρα με τον Μπουζαγκλικίδη. Θα κερδίσει ο Ιφαντίδης την μπάλα. Θα μπει μες στην περιοχή. Κόντρα γίνεται εκεί τώρα και πάλι. Ιφαντίδης βγάζει έξω την μπάλα. Το σούτ από το Λαζαρίδη και η μπάλα είναι out. Νουκάρης τώρα. Θα πετάξει την μπάλα μπροστά. Μπουζαγκλικίδης για το. Θα περάσει η μπάλα για τον Ιφαντίδη. Ιφαντίδης τώρα. Ιφαντίδης κρατάει την μπάλα. Ιφαντίδης τώρα. Βγάζει δεξιά για τον Νουκάρη. Νουκάρης τώρα μέσα στην περιοχή. Η μπάλα είναι
Αηδονίδης τώρα το εκτελεί. Κοσμίδης. Νουκάρης. Που φεύγει τώρα, βγάζει και την μπάλα μπροστά για τον Ιφαντίδη. Ιφαντίδης εκεί τώρα, Γκάρας, Ιφαντίδης και τελικά η μπάλα είναι στην αγκαλιά του Δρούγα. Θα λήξει τώρα για τον Ιφαντίδη. Ιφαντίδης ο οποίος είναι γλίγορος. Ιφαντίδης πάντα τώρα. Ωραία προσπάθεια από τον Ιφαντίδη. Από μακριά ένα σουτ. Η μπάλα φεύγει out. Το δυνατό βολέ το οποίο έγινε. Το σκάσιμο και της μπάλας, τρέχει ο Ιφαντίδης τώρα εκεί. Θα κερδίσει ο Ιφαντίδης το σουτ το οποίο κάνει, όμως η μπάλα φεύγει out.